κάνουν. Γιατί? Δεν κάνουν. Άρα είναι ωραίες ντομάτες αυτές. Ωραίες ντομάτες, αλλά δεν κάνουν για πελτέ. Εγώ πελτέ θέλω να φτιάξω. Πελτέ όχι. Είναι σκληρές ακόμα. Σκληρές. Μόνο για να πετάς. Για να πετάς, αλλά αυτές μπορούμε να τις κόψουμε. Εγώ είμαι εναντίον αυτών που πετάνε τις ντομάτες φέτος. Τραβάνε πολύ ζόρι οι αγρότες, φίλε. Δεν τα αμφισβητώ αυτό. Και είναι και δύσκολη η καλλιέργειά τους. Προϊόντα πρέπει να τα πετάς στον δρόμο. Όχι, αλλά πλέον παιδεύονται. Ξοδεύουν. Δεν είναι όμως και η καλύτερη εποχή για ντομάτα. Μερικές από αυτές είναι μαλακές, μπορώ να τις φτιάξω πελτέ. Για σαλάτα δεν κάνουν ούτως ή άλλως. Όχι. Μάλιστα. Μπορεί να κάνει γελιαστή αυτή. Δεν μ' αρέσουν οι γελιαστές. Εντάξει, πάμε. Πάμε να τους πούμε. Πάμε να σου πω πώς γίνεται το πελτές. Ωραία. Μαλάντι, Ναι. θα σου πω τώρα τη συνταγή για το πελτέ. Προλαβαίνει να την τηλεφωνήσει στη γυναίκα σου και μέχρι να πας στο σπίτι θα την έχει φτιάξει κιόλας. Η γυναίκα μου. Κάνουμε κάποιο λάθος. Δεν είπαμε ρε να την εκθέσεις κιόλας. Για το πελτέ θέλει επεξεργασία η ντομάτα. Δεν είναι τίποτα φοβερό. Πρέπει να την ξεσποριάσεις. Παίρνεις τις ντομάτες. Ναι. Τις χαράζεις από κάτω. Ναι. Παίρνεις, ας πούμε, πες, ξέρω εγώ, 24 μεγάλες ντομάτες. Τις χαράζεις από κάτω. Τις βουτάς στο καυτό νερό για δευτερόλεπτα. Τσακ, έτσι και τις ξαναβάζεις μετά στο κρύο νερό κατευθείαν. Και ξεφλουδίζουν στο τσακ. Τι κόλπο ήταν αυτό? Ξεφλουδίζουν αμέσως. Εγώ τις ξεφλουδίζω. Αν μείνει κανένα κομματάκι, το βγάζεις μετά. Τις ανοίγεις, βγάζεις τα σπόρια από μέσα, τα οποία μπορεί να τα χρησιμοποιήσεις μαζί με τις φλούδες, άμα θες για κάτι άλλο. Και τα υπόλοιπα τα λιώνεις όσο καλύτερα μπορείς, με τα χέρια, με μηχάνημα, πώς τα λένε αυτά, τα λιώνουν τα πράγματα μέσα. Μπράβο, εντάξει. Βάζεις ένα κουταλάκι αλάτι για κάθε κιλό, το ζυγίζεις αυτό, περίπου 4 κιλά πρέπει να σου έχει μείνει. Ένα κουταλάκι αλάτι για κάθε κιλό ντομάτα, βάζεις και λαδάκι. Και λαδάκι και το τρως. Όχι. Όχι, τα βάζεις και τα βράζεις. Αυτά όλα μαζί. Τα βράζεις. Παίρνουν μια πρώτη βράση να ψυχώσουν και βάζεις σιγανά, γιατί τι είναι ο πελτές, ας πούμε. Αφυδατωμένος χυμός ντομάτα, συμπυκνωμένος εξαιτίας της αφυδατώσεως. Μετά λοιπόν το έχεις, το βάζεις σε βάζα, τα οποία τα έχεις βάλει και στο φούρνο για να μην έχουν μέσα τίποτα, μύκητες και μικρόβια, να μην έχει μείνει τίποτα. Τα έχεις βάλει στο φούρνο, τα βάζα και έχουν ζεσταθεί. Βάζεις μέσα, τα γεμίζεις μέχρι πάνω και βάζεις και λίγο λαδάκι από πάνω. Το κλείνεις, τελείωσε. Και άμα σου έχει περισσέψει, αν ανοίξει κάποια μέρα το βάζο, γιατί αυτά δεν χρειάζονται το ψυγείο. Αν ανοίξει ένα βάζο και το έχει στο ψυγείο, μετά το πελτέ το χρησιμοποιείς για 150 διαφορετικές χρήσεις. Θες για σάλτσες, θες για βάζεις τα μπιφτέκια, θες. Λοιπόν, πάρε τηλέφωνο, πες της, είναι απλό. Εύκολο είναι αυτό. Τις ξεφλουδίζει. Καυτό νερό, παγάκια ή κρύο νερό, ξεφλουδίζουν αμέσως. Βγάζει τα σπόρια, τις λιώνει, τις βάζει στην κατσαρόλα, αλάτι, λάδι. Να σου πω όμως για και το έχεις όλο το χειμώνα. Να σου πω όμως για καλλιέργειες ντομάτες που μου είναι πιο εύκολο, γιατί νομίζω ούτε η σύζυγος θα δυσκολευτεί, πιστεύω, λίγο με το. Και είναι πιο εύκολο να τις καλλιεργήσει. Νομίζω ότι είναι πολύ εύκολο να τις καλλιεργήσει ντομάτες. Ωραία, πες μου. Καλά, κοίτα, ξέρω πώς καλλιεργούνται οι ντομάτες, αλλά πες μου, ας πούμε, τις λεπτομέρειες. Γιατί εγώ ξέρω ότι οι ντομάτες μπορεί να καλλιεργήσει ακόμα σε ένα τενεκεδάκι μέσα, σε μια γλάστρα μέσα, σε ένα κασπό μέσα, σε μια ζαρτινιέρα μέσα, όπου δεν τις καλλιεργείς. Μπορούμε να καλλιεργήσουμε ντομάτες μέχρι και στο μπαλκόνι μας σε γλάστρες. Τι χρώμα? Κοίτα, εγώ ξέρω τις κόκκινες. Έλα. Αλλά κάτι. Τόσο πίσω έχεις μείνει. Έχω μείνει, ναι. Κόκκινες, πράσινες. Ντομάτες. Και αυτές που τρώγονται, ναι, πράσινες, και έχει και τις μοβ. Η μοβ, κοίτα, είναι ντομάτες μοβ. Ναι, Πάμε να δούμε κόκκινη σε γλάστρα, ντομάτα και να συζητήσουμε για τις μοβ μετά. Το πολύ τη βάφουμε. Λες, Τι έγινε? Σπρέι. Πάμε να δούμε όμως ντομάτες σε γλάστρα. Συνήθως τα λαχανικά φυτεύονται στο έδαφος. Είναι εύκολα φυτά, ειδικά οι ντομάτες όπως βλέπουμε εδώ πέρα καρπίζουν και ανθίζουν όλο το καλοκαίρι, καλοκαιρινό φυτό. Εδώ όμως βλέπουμε μία ντοματιά όταν δεν έχουμε κήπο που μπορούμε να τη φυτέψουμε. Βλέπουμε μία πολύ μεγάλη γλάστρα, γύρω στα 50 και πάνω λίτρα χωρητικότητας χώματος, που με πολύ καλό φυτόχωμα οργανικό μπορεί να μας δώσει μια πάρα πολύ καλή ντοματιά, η οποία έχει πάρα πολλούς καρπούς. Έτσι μπορούμε πολύ εύκολα να καλλιεργήσουμε φυτά και στο μπαλκόνι, σε μέρη φωτεινά, στα οποία ο χώρος, θα έλεγα, αερίζεται, να μεγαλώσουν, να μας δώσουν τους καρπούς τους και να έχουμε ένα φρέσκο φρούτο από το μπαλκόνι μας. Λοιπόν, Χρήστο Μαρλαντή,
Ναι. Κάτσε πρώτα να πούμε ποιοι είμαστε. Είσαι ο Χρήστος ο Μαλαντής, είσαι γεωπόνος, είμαι Γιάννης ο Καλαμίτης και έχω απορίες. Την εκπομπή τη λένε μην πατάτε το πράσινο. Βγαίνει κάθε Σάββατο στη 1:30, από ό,τι κατάλαβα κάνουμε και κάτι επαναλήψεις, αλλά νομίζω ότι την πατήσαμε. Δαγκώσαμε πολύ μεγαλύτερη μπουκιά από εκείνη την οποία μπορούμε να μασίσουμε και να καταπιούμε. Είχαν έρθει πάρα πολλά emails που ζητάνε διάφορα πράγματα και δεν ξέρω, έχω 2-3 μπροστά μου, δεν πάω να διαβάσουμε όλα. Θα κοιτάξουμε πώς θα απαντήσουμε σε όλους, όπως επίσης είναι πάρα πολύ δύσκολο να ικανοποιήσουμε και όλους εκείνους οι οποίοι τους είπαμε, στείλτε την επιθυμία σας, θα θέλετε να σας φτιάξουμε τη βεράντα, τον κήπο, τον μπαλκόνι, ό,τι θέλετε, την ταράτσα. Και θα κάνουμε κάποια επιλογή κατά ανάγκη και προτείνω να γίνεται με κλήρωση. Λοιπόν, άκου τώρα. Το λεμονοκυπάρισο, τα λεμονοκυπάρισα. Ποια είναι τα λεμονοκυπάρισα? Τα Goldcrest. Πόσο νερό χρειάζονται? Θα έλεγα κάθε μέρα. Τους καλοκαιρινίζουμε σίγουρα κάθε μέρα, καλό στερέωμα. Αρκετό νερό. Το πολύ νερό όμως τους δημιουργεί πρόβλημα έλλειψη σιδήρου. Καλό είναι να ρίχνουμε λίγο σίδηρο. Ξέρω, γιατί η ερώτηση έχει συνέχεια. Λέει, τα κυτρινισμένα φύλλα δείχνουν έλλειψη νερού ή είναι κάψιμο φύλλο από το πολύ νερό? Όχι. Ούτε το ένα ούτε το άλλο. Πιθανότατα από το πολύ νερό, τα κυτρινισμένα φύλλα δείχνουν έλλειψη σιδήρου. Οπότε, επειδή το σίδηρο ξεπλένεται από το πολύ νερό, καλό είναι να ρίχνουμε. Τώρα για το δεύτερο κομμάτι, δεύτερη ερώτηση. Μπορείτε να μας προτείνετε, λέει, κάποια λύση οι γάτες να μην κάνουν την ανάγκη τους στον κήπο μας? Πάρτε ποτίκια. Έχουμε ήδη δοκιμάσει να βάλουμε φλούδα πάνω στο χώμα με ξεχωριστή άμμο και πλαστικό υπόστρωμα, αλλά δεν είχε αποτέλεσμα. Πάρτε σκύλο καλύτερα. Πάρτε σκύλο. Λοιπόν, στη Σουρωτή Θεσσαλονίκης. Θα μπει στην κλήρωση για το μπορούμε να το φτιάξουμε το σπίτι, διαμόρφωση του κήπου. Λοιπόν, θα ήθελα να φυτέψω μία αιτιά κλαίουσα. Το ερώτημα είναι αν αντέχει στους δυνατούς βόρειους ανέμους. Αν όχι, τι δέντρο προτείνει ο καλός γεωπόνας σας? Αυτός εσύ. Ναι. Το σπίτι είναι στο Βαρνάβα. Υπάρχει χώρος με ανώμαλο έδαφος, μάλλον είναι κατάλληλο και για βραχόκηπο. Προσφέρουμε να με βοηθήσετε να το κατασκευάσουμε. Προσφέρετε να τη βοηθήσουμε. Πολύ ευχαρίστως. Μάλιστα, κυρία Μαρία, κάποια ώρα θα το δούμε και αυτό. Αλλά τι γίνεται, η ιτιά, η κλαίουσα, καλοκαιρινό. Ναι, πολύ νερό. Αυτό μας ενδιαφέρει, είναι το πολύ νερό, τίποτα άλλο. Ο αέρας δεν έχει κανένα πρόβλημα. Λοιπόν, του άρεσε, της άρεσε, συγγνώμη κυρία Εφη, της άρεσε η ιδέα του φράχτη με πικροδάφνες και τριανταφυλλιές. Θα ευδοκιμήσουν σε υψόμετρο 900 περίπου μέτρων? Όχι. Τι άλλο προτείνετε? Τι άλλα φυτά θα μπορούσαν να φυτέψουν? Πικροδάφνες, γιατί είναι παραθαλάσσιο είδος, θα έλεγα ότι δεν αντέχει στο πολύ κρύο, θα ξεραθεί. Η κυρία Εφη έχει γαρδιές, καστανιές και μιλιές και θέλει κάτι να βάλει, ας πούμε, χώμα. Ναι. Φωτίνες, όπως είπαμε πριν. Φωτίνιες. Ναι, πάρα πολύ ωραίο. Πολύ όμορφο. Λοιπόν, έχουμε και άλλες διευθύνσεις εκεί που πρέπει να πάμε. Έχω μια ερώτηση που λέει, ας πούμε, μέχρι τι ύψος? Υπάρχει νόμος που λέει μέχρι τι ύψος μπορεί να φτάσουν αυτά τα φυτά? Όχι, δηλαδή, η γυναίκα λέει είναι 4 μέτρα, 7 μέτρα πόσα έχουν φτάσει στα φυτά του διπλανού και δεν βλέπει τίποτα, δεν βλέπει ούτε ήλιο. Δυστυχώς υπάρχει νόμος, νομίζω ότι είναι ο 1773 του 83 ή 1373 του 83, ο οποίος απαγορεύει να κουρεύουμε ή να ξυλώνουμε υγιή φυτά στο σχέδιο πόλης. Όταν είναι δηλαδή κάποιο ενταγμένο στο σχέδιο πόλης, απαγορεύεται εμείς να πάμε να τα ξυλώσουμε. Αλλά η γυναίκα αυτή είναι στον πρώτο όροφο και λέει δυστυχώς δεν υπάρχει τέτοιο. Δυστυχώς. Λοιπόν, πες μου τώρα για την ντομάτα. Η ντομάτα. Ναι. Έχουμε την κανονική. Έχουμε κανονική. Η οποία είναι όμως διαφόρων ειδών, δηλαδή και διαφορετικών ειδών. Υπάρχουν όψιμες, αναρριχόμενες, υβρίδια, πομοντόρια, ντοματάκια. Από παλιό σπόρο. Που είναι έτσι νταρντάνες ντομάτες, ας πούμε, μεγάλες και αυλάκια από πάνω. Βραώνες, οι μεγάλες. Βραβρώνες, ναι. Υπάρχουν τα μικρά τα ντοματίνια, τα οποία προέλευσης. Ισπανικά, τα μικρούλια. Αλλά ευδοκιμούν πάρα πολύ καλά και πολύ γευστικά. Και υπάρχει και αυτό το μακρόστενο το οποίο. Το πομοντόρι. Το πομοντόρι που στην πραγματικότητα πομοντόρι, δεν είναι στα ιταλικά η ντομάτα. Ναι, αλλά το λέμε έτσι. Και μπορούμε να τα φυτέψουμε και τα τρία. Μπορούμε να τα φυτέψουμε στον κήπο, κατευθείαν στο χώμα. Πρέπει κάθε χρόνο, εκεί που φυτεύουμε ντομάτες, να μην ξαναφυτεύουμε, γιατί εξαντλούν εκτός αν βελτιωθεί πολύ, με σίδηρο, με κάλιο, με κοπριά και με ασβέστιο. Εμείς ρίχναμε μαρμαρόσκονη. Μαρμαρόσκονη είναι καλό να ρίξουμε για να μην μας κάνει αυτή τη μαύρη βουλή από κάτω. Ναι. Επειδή εξαντλεί η ντομάτα, η καλλιέργειά της, στο ασβέστιο. Βέβαια. Το μαρμαρόσκονη είναι το καλύτερο. Ναι, το οικολογικό, δεν δημιουργεί κανένα πρόβλημα στο χώμα. Δεν είναι κακό για την υγεία. Ρίχνουμε κάλιο, κοπριά.
Από τι εξαρτάται το μέγεθος της ντομάτας? Γιατί άλλες βγαίνουν μεγάλες, άλλες βγαίνουν μικρές? Θα έλεγα από το κάλιο και από την ποικιλία περισσότερο. Λοιπόν, τις ντομάτες τις φυτεύουμε και μόλις αρχίσουν και βγαίνουν, προσπαθούμε να τις δέσουμε και σε καλάμια για να γίνουν. Αυτές είναι οι αναρριχόμενες. Για να γίνουν αναρριχόμενες, μαζεύονται πιο εύκολα. Δεν είναι κάτω στο χώμα. Και δεν ακουμπάνε στο χώμα για να βάζουν τίποτα μύκητες. Ναι. Και από ό,τι θυμάμαι, μόλις βγάλει το λουλουδάκι, κόβουμε το πότισμα. Και κόβουμε το πότισμα για να δέσει. Μέχρι τότε κάθε πότε ποτίζουμε. Ώσπου να βγάλει το λουλουδάκι, ποτίζουμε κάθε δεύτερη-τρίτη μέρα. Κοίτα, συγγνώμη σου κάνω τόσες ερωτήσεις, αλλά μέχρι τώρα τα έχουμε περάσει όλα έτσι πάρα πολύ γρήγορα για να δώσω μια ιδέα του τι περί τίνος πρόκειται σε αυτή την εκπομπή. Αλλά τώρα να κάτσουμε με περισσότερες λεπτομέρειες, γιατί θα έρθουν και λιγότερες ερωτήσεις από τους τηλεθεατές. Τρομάξαμε. Ποτίζουμε κάθε μέρα. Κάθε δεύτερη μέρα. Κάθε δεύτερη μέρα. Εκτός όταν βγάλει τα λουλούδια, οπότε κόβουμε εκεί το πότισμα για να δέσει. Και πότε ξαναρχίζουμε? Όταν δέσει ο πρώτος ή ο δεύτερος σταυρός, δηλαδή μετά. Ποιος? Βγάζει σε σταυρούς. Δηλαδή εκεί που αρχίζουν και βγαίνουν τα φύλλα, εκεί αρχίζει και βγάζει λουλουδάκια. Ναι. Αυτός λέγεται σταυρός. Όταν αρχίσει ο πρώτος και ο δεύτερος αρχίζει και δένει, δηλαδή δημιουργηθεί σαν ρεβιθάκι, ντοματάκι, αρχίζουμε και ποτίζουμε. Κάθε δεύτερη, κάθε τρίτη μέρα, εκτός μέρες με πάρα πολύ αέρα, οπότε αρχίζουμε και ποτίζουμε κάθε μέρα. Ο αέρας όμως κάνει και κακό. Γι' αυτό καλό είναι να βάζουμε και κανένα αντιανεμικό δίχτυ γύρω, γιατί δεν αφήνει τα έντομα να κάνουν τη γονιμοποίηση και να δέσει. Έχω ακούσει για οι αλλαγές θερμοκρασίας. Με ένα νύχτα εκεί πώς προστατεύεται? Εκεί δεν μπορούμε να κάνουμε κάτι. Επίσης, λέει, ο πολύ δυνατός ήλιος τις πειράζει. Έχω ένα φίλο που τους βάζει αντιλιακό από πάνω. Όχι αντιλιακό, μπορεί να βάλει. Αυτό τους βάζει αντιλιακό. Μα δεν σου λέω ψέματα. Τι αντιλιακό? Αντιλιακό. Τους αλήφθηκε με αντιλιακό. Με πανί αντιλιακό μπορεί να τη σκεπάσει. Τρέμα τους βάζει. Λοιπόν, κοιτάξτε, τελικά για λουλούδια έχουμε πει πάρα πολλά και θα πούμε και άλλα ακόμα. Αλλά αυτά τα πράγματα που μπορείς να τα φτιάξεις στη βεράντα, να τα φυτέψεις στη βεράντα, στο μπαλκόνι, στη ταράτσα, οπουδήποτε, και να τα καταναλώνεις κιόλας, είναι και αυτά απαραίτητα και νομίζω ότι πρέπει να τους δώσουμε μια μεγαλύτερη προσοχή. Τι άλλο μπορούμε να φυτέψουμε, τι άλλο μπορούμε να κάνουμε μια βόλτα στα μαγαζιά να δούμε τι υπάρχει και μετά να τα συζητήσουμε. Ακριβώς. Να δούμε στα μαγαζιά τι υπάρχει, σε τι ποσότητα αυτή την εποχή και να το συζητήσουμε. Έχει. Εάν θέλουμε να μαγειρέψουμε τα απολαχανικά της εποχής, προτείνουμε πράσο, σπανάκι, κουνουπίδι μπρόκολο, όπως και το ωραίο σταμναγκάθι, το οποίο αυτό έρχεται από Κρήτη και είναι πάρα πολύ ωραίο. Επίσης από χόρτα προτείνουμε το ιταλικό, το ραδίκι, τα αντίδια και το ραδί και το σπαρτό που είναι γλυκά χόρτα και μαγειρεύονται πάρα πολύ ωραία και είναι εύκολα στην χρήση τους. Δεν βοηθάς. Δεν βοηθάς. Δεν βοηθάω. Με πας εκεί, τα βλέπω, ας πούμε, εντάξει, μου αρέσουν όλα αυτά τα πράγματα, μου αρέσουν και τα τρώω κιόλας, αλλά... Είδαμε πράγματα τα οποία δεν φυτεύονται όλα τώρα. Αν έχουμε ένα λαχανό... Καλά, αυτοί που τα βρήκαν. Από θερμοκήπια, εισαγωγές. Όχι, εγώ θέλω τώρα. Τώρα είναι Νοέμβριος. Είναι Νοέμβριος και πρέπει οπωσδήποτε. Ο καιρός οδηγείται προς το χειμωνιάτικο. Ακριβώς. Υπάρχουν φθινοπορεινά προς χειμωνιάτικα λαχανικά. Ακούω. Σπανάκια. Μπορούμε να σπείρουμε. Σπανάκια. Τι μου αποπάει. Κρεμμύδια, κοκάρι. Μπορούμε να φυτέψουμε. Σκορδάκια. Πατάτες σιγά σιγά μπορούμε να φυτέψουμε. Παρουσιάζουν προβλήματα καμιά φορά οι πατάτες. Γιατί? Εγώ την τελευταία φορά που φύτεψα πατάτες βγήκανε με κάτι σπυράκι από πάνω. Πάω σου μετά να δεις κιόλας. Περονόσπορος είναι αυτός. Δεν είναι περονόσπορος. Είναι λέει, μια μορφή μύκητα η οποία δεν επηρεάζει τη σάρκα, απλώς μόνο την επιφάνεια. Ναι, δεν ξέρω ακριβώς τώρα για ποιο. Άμα το δω θα σου πω, αλλά μπορεί να βάλεις μαρούλια. Μαρούλια, ναι. Είναι ωραία τα μαρούλια τώρα. Ραδίκια. Να καταλάβει ο καθένας ότι δεν είναι να βάλει 40 μαρούλια, διότι όλα μαζί θα μεγαλώσουν και δεν θα μπορείς. Τα φυτεύει. Από λίγα έτσι για το. Μπορεί να σπείρεις ή να πάρεις έτοιμο μαρουλάκι μικρό όπως έχει βλαστήσει και να το φυτέψεις στο χώμα. Μπορεί να το κάνεις και σε γλάστρα. Αυτό. Και πουλούνται έτοιμα. Λοιπόν, μαρούλια, σπανάκια. Κρεμμύδια. Σκόρδα. Κουνουπίδια, λάχανα, μπρόκολα. Πολλά πράγματα. Τα πατζάρια πότε τα φυτεύεις? Τα πατζάρια τα φυτεύεις από σπόρο τώρα. Τώρα από σπόρο. Και καρότο, βέβαια. Γιατί εκτός από σπόρο πατζάρι μπορώ να φυτέψω και από
Θα βρω και στο φυτόριο. Όχι. Στο φυτόριο. Θα αγοράσει σπόρο μπατζάριου και θα το φυτέψει όπως και καρότο. Πόσα χρώματα μπατζάρια υπάρχουν? 2 νομίζω. Ξέρεις τελικά τι έχω καταλάβει? Τώρα έχουν βγει οι πιπεριές σε 3 χρώματα. Έτσι. Και νομίζει ο άλλος ότι είναι κάτι το καινούριο. Όχι. Πάντα υπήρχαν τέτοιες πιπεριές. Απλώς κάποια στιγμή επικράτησαν να έχουμε τις πράσινες. Τώρα και μετά τις κόκκινες. Τώρα έχουν βγάλει κάτι κίτρινες και κάτι άσπρες. Μόβ. Καρότα. Πόσα χρώματα καρότα υπάρχουν? 6 νομίζω. Εγώ έχω ακούσει για 4. Εσύ ξέρεις κάτι παραπάνω. 6 νομίζω. Επικράτησε όμως το καροτί. Το πορτοκαλί. Γιατί το πορτοκαλί, όλες τις βρωμιές έχουν κάνει οι Ολλανδοί. Αυτοί που είδαν το χρώμα της Βασιλικής Αυλής. Και γι' αυτό επικράτησε το πορτοκαλί, επειδή είναι το χρώμα της Ολλανδίας. Το επίσημο. Λοιπόν, μπορώ να δω. Λαχανόκηπο. Λαχανόκηπο, Ναι. Θα ζηλέψω πάλι, αλλά πάμε. Είμαστε στην περιοχή των Σπάτων, σε έναν μικρό λαχανόκηπο, περίπου στα 75 τετραγωνικά μέτρα, στον οποίο έχουμε φυτέψει διάφορα λαχανικά της εποχής. Βλέπουμε έχουμε κατσαρό μαρουλάκι, κανονικό μαρούλι το ρομάνα, κρεμμυδάκι, λάχανα, κουνουπίδια, μπρόκολα, μελιτζάνες, πιπεριές, ντομάτες οι οποίες έχουν μείνει από το καλοκαίρι και λόγω του ήπιου φθινοπόρου είναι φορτωμένες με ωραίες πράσινες και κόκκινες ντομάτες. Έχουμε φυτέψει μπατζάρια, σέλινα, μαϊντανά. Καλό είναι να έχουμε στον κήπο μας μερικούς μικρούς χώρους ή στο έδαφος. Βέβαια εδώ είναι και 75 τετραγωνικά, δεν είναι και λίγο. Μια τετραμελή οικογένεια να υπολογίζεται ότι θέλει γύρω στα 20 τετραγωνικά μέτρα για να έχει ένα πλούσιο τραπέζι με λαχανικά. Καλό θα ήταν να φυτεύουμε και σε γλάστρες. Είναι της μόδας και μας έχει αναγκάσει η εποχή με όλα αυτά που γίνονται γύρω μας. Με τη μόλυνση, με τα διάφορα πρόσθετα που μπαίνουν στα τρόφιμα, με τα φυτοφάρμακα και τις ορμόνες. Στους χώρους που φυτεύουμε λαχανικά, αφού έχουμε βελτιώσει πολύ το χώμα να είναι αμμουδερό και πλούσιο, το βελτιώνουμε με κοπριά. Αυτό έχει το καλό η κοπριά, ότι βοηθάει την οργανική ουσία και έχει κάλιο, άζωτο και το εμπλουτίζει τον καρπό ή τα φυλλώδη λαχανικά με γεύση και αρώματα. Αλλά αν δεν είναι απολυμασμένη έχει και χορτάρια και σκουλίκια και μας δημιουργεί πάρα πολλά προβλήματα. Στα παλιά τα χρόνια που το γινόταν γλέντι σε σπίτι, γιορτές τέτοιες, δεν υπήρχε περίπτωση μέσα στα τραγούδια που τραγουδούσαν, γιατί τότε εντάξει, και pick-up δεν υπήρχαν και έτσι. Ήταν εκείνο που λέει αγκινάρες και κουκιά, κόκκινες καλές ντομάτες, δεκάδες ή οκά. Η ντομάτα όμως είναι τελικά, εντάξει, το γουστάρεις άμα το κάνεις, αλλά θέλει την προσοχή. Είναι καλά ο Καποδίστριας με την πατάτα που μας την έφερε. Τι έγινε, ο Μπαρμπαγιάννης τι έχει φυτέψει, πήγατε? Πήγαμε στον Μπαρμπαγιάννη, έχει φυτέψει ένα χώρο μεγάλο, τεράστιο. Τεράστιο. Ναι. Και έχει βάλει πράγμα φθινοπορεινό. Όμως μπορούμε να τα βάλουμε και εμείς σε μικρότερες εκτάσεις. Σε μικρότερες εκτάσεις, ναι, γιατί στην Αθήνα δεν έχουμε και πάρα πολύ μεγάλες εκτάσεις. Όχι. Έχουμε μικρά κυπάκια. Μιλάμε περισσότερο στην ταράτσα, στο μπαλκόνι, στην βεράδα. Ειδικά στις βεράντες μπορεί να φτιάξεις. Πήγαμε όμως εμείς στον Μπαρμπαγιάννη, στο Μοσχοχώρι, και είδαμε το λαχανόκηπο και έχουμε μερικές συμβουλές να δώσουμε και να δούμε πώς είναι φυτεμένα. Ωραία. Πάμε να δούμε τον Μπαρμπαγιάννη. Λοιπόν, είμαστε στο Μοσχοχώρι, στο νομό Φθιώτιδος, σε έναν πολύ ωραίο λαχανόκηπο του κυρίου Γιάννη, και ο κύριος Γιάννης θα μας εξηγήσει τι βλέπουμε φυτεμένα. Αρχίζουμε από εδώ. Τα μαρούλια, παιδιά. Ωραία μαρουλάκι. Ωραία μαρουλάκια. Πόσο καιρό πριν το φύτευσες περίπου? Πριν από ένα μήνα περίπου. Πριν από ένα μήνα. Και δίπλα βλέπουμε τα σπανάκια. Να σε ρωτήσω κάτι. Ναι. Γιατί έχουμε αυτές τις σακούλες για τα πουλιά? Ήταν τα σπανάκια, τρώγανε τα μαρούλια. Α, τρώγανε το σπόρο. Όχι, πάνω το φυτό. Το φυτό. Οπότε το βάλες αυτό για να κουνάει, για να κουνιέται τον αέρα για να μην έρχονται πολλά και να φοβόνται. Εδώ βλέπω ωραία λαχανάκια και βλέπω ότι έχουμε και ένα πρόβλημα με την κάμπια, η οποία κάμπια έχει φάει εδώ τα φιλαράκια. Τα φιλαράκια, ναι. Ναι, τα έχει φάει τα φιλαράκια. Βλέπουμε εδώ έχει
ένα σωρό κάμπιες. Έχει, ναι, έχει. Αλλά καλό είναι αυτές να μην ρίχνουμε φάρμακα, Όχι φάρμακο. Όχι, όχι. Μόνο σκοτώνω, παίρνω γάντια, Ναι. σπατάω και σκοτώνω. Καλύτερα, ο πιο ωραίος και βιολογικός τρόπος για να μην ρίχνουμε φάρμακα στα λάχανα όταν τα τρώνε οι κάμπιες είναι να τις πατάμε με ένα γαντάκι. Α, μπράβο, ναι, με γαντάκι. Και βλέπω τώρα και πράσα. Ναι. Λοιπόν, πάμε για πράσα, Κυριάννη. Πάμε. Προχωράμε για το πράσο. Όπα, πράσα. Να τα μπροστά μας. Τα πράσα τα φυτεύεις από σπόρο και τα μεγαλώνεις, τα φυτεύεις έτοιμα. Ναι, από σπόρο, παίρνει σπόρο, θα φυτεύεις το σπόρο. Νομίζω ότι βγαίνει αργά λίγο σπόρος, Αργά, ναι. αργεί, Και μεγαλώνει μετά. Πότε το σπέρνουμε το πράσο καλύτερα? Τον Αύγουστο. Τον Αύγουστο. Τον Αύγουστο. Κάνει κανένα μήνα για να βγει, νομίζω. Ναι, κάνει βέβαια. Κάνει. Λοιπόν, να ευχαριστήσουμε τώρα τον κύριο Γιάννη. Να είστε καλά, παιδιά. Να είστε καλά. Ευχαριστούμε πολύ. Να είσαι καλά κι εσύ. Να είστε καλά. Και συγχαρητήρια για τον κήπο σου. Πάμε. Τώρα με τον Μπαρμπαγιάννη, εντάξει. Ωραία, εντάξει, όλα καλά. Θεώρησε ότι του λύθηκαν όλες οι απορίες, τον βοήθησες. Όχι ιδιαίτερα. Με Τα ήξερα καλύτερα. Τι Πολύ, είχε? πολύ κάμπια είχε. Πάρα πολύ λάχανα. κάμπια. Πεταλουδίτσα που πέταγε μετά γένα για βουλάκια. Έβγαινε κάμπια και τρώγε όλα τα φύλλα από τα λάχανα. Τα έξω. Τα έξω. Τα μέσα δεν τα πολύ Δεν- έτρωγε. δεν γιατί είχε προλαβαίνει δεν να μπει στα προλαβαίνει μέσα. γιατί ο Μπαρμπαγιάννης έβαζε ένα γαντάκι και τις έπιανε τις κάμπιες και τις σκότωνε. Μάλιστα. Βιολογικός τρόπος Η αντιμετώπισης. καλύτερη λύση. Ναι. Εκτός από τον Μπαρμπαγιάννη, τι κάνατε όλο αυτό το ταξίδι, πόσα χιλιόμετρα ήταν, Χρήστο? Ήταν Δεν μπορούσα να έξω έρθω από τη μαζί. Λαμία. Έξω από τη Λαμία. Ναι, μια μισή ώρα, 2. Τουλάχιστον κάνατε και τίποτα άλλο εκεί που πήγατε. Πήγαμε γιατί είχαμε Εκτός απορίες από τον Γιατί από ό,τι τηλεθεατή. έμαθα, έχει φάει και κάποιο κοντοσούβλι, κάτι έχει φάει. Ναι, ναι, μας είχαν φτιάξει διάφορα. Λοιπόν, τι άλλο κάνατε εκεί? Πήγαμε σε έναν τηλεθεατή μας για να του λύσουμε κάποιες απορίες. Και πήγαμε. Και ελήφθησαν οι απορίες. Νομίζω ότι τις λύσαμε. Κάτσε να δω πρώτα τι απορίες είχε, μετά θα δω τι του είπες και αν δεν είναι Να σωστά. με θα σε βαθμολογήσεις όμως. Μόλις έχουμε βγει από την Εθνική Οδό, είμαστε στο ύψος των Θερμοπυλών μόλις βγήκαμε και κατευθυνόμαστε προς το χωριό Μοσχοχώρη, έτσι ώστε να δούμε τον κήπο του τηλεθεατή μας, του κύριου Ζάρδα. Καλώς όρισες. Ο Γιώργος. Ο Γιώργος. Σούπερ τηλεθεατής. Τι κάνεις? Καλά, Γιώργο, Καλώς καλά. ορίσατε. Πώς ήταν ο δρόμος? Εύκολος και χωρίς κίνηση καθόλου. Ωραία. Ωραίο καιρό μας κάνει και έχεις φοβερό και πανέμορφο κήπο. Πολύ Ευχαριστώ ωραίος. πολύ. Να σου δείξω, να σου εξεναγήσω. Να Ναι, δεις. να κάνουμε μια ξενάγηση. Γιώργο μου, βλέπω τριανταφυλλιές. Έχεις βάλει χαμηλά στην περίφραξη. Πάρα πολύ ωραίο φυτό, έτσι ώστε να τονίζει και να δίνει και το χρώμα στο σπίτι και να το χαρακτηρίζει. Είναι αυτές οι παλιές εκατοντάφυλλες που μυρίζουν, οι αρωματικές. Να μυρίζουν αυτές, Για όχι να πάρα δούμε. πολύ έντονα βέβαια. Για να δούμε. Πάντως διατηρούνται όλο τον Όχι, χρόνο. είναι πολύ ωραίες. Πολύ ωραίες. Διατηρούνται όλο τον χρόνο και είναι και καλή για περίφραξη. Και ωραίο ο χλωοτάπητας, φρεσκοκουρεμένος βλέπω. Ναι, βοηθάει ο καιρός αυτή την περίοδο. Είναι πάρα πολύ ωραίος ο καιρός, πάρα πολύ καλός. Βέβαια, σε μερικά σημεία εστιάζονται μερικά προβλήματα. Ναι, υπάρχουν προβληματάκια. Βλέπω εδώ πέρα έχει και διάφορες ποικιλίες οι οποίες έχουν ανακατευτεί. Χλωοτάπητα, βλέπω σου έχει βγει και λίγο αγριάδα. Ναι, έχει βγει. Σε μερικά σημεία βγαίνει αγριάδα. Αγριάδα. Η αγριάδα είναι τεράστιο πρόβλημα με στο χλωοτάπητα και το μόνο που μπορεί να κάνεις είναι τοπικά να τη ραντίσεις με ένα ζυζανιοκτόνο, να αφήσεις 15 μέρες να ξεραθεί η ρίζα της, να βγάλεις το χώμα μαζί με την αγριάδα και να βάλεις αυτό το σημείο χώμα με ή έτοιμο γκαζόν ή με σπόρο. Μόνο αυτό. Ιδαλλιώς, στο τέλος η αγριάδα θα σου γεμίσει όλο το γκαζόν. Ναι, ειδικά σε αυτό το σημείο εδώ έχω πρόβλημα. Ναι. Πες μου τι άλλο πρόβλημα έχουμε στον κήπο. Αυτό με ενδιαφέρει.
Έχω το πρόβλημα ότι σε μερικά σημεία που δεν θέλω να εμφανιστεί αγριάδα, εκεί που έχω φυτέψει διάφορα φυτά, δηλαδή τριανταφυλλιές, Σου βγαίνουν χόρτα. μου βγαίνουν χόρτα. Και δεν θέλω να τα καταπολεμώ με χημικά. Είναι μεγάλο πρόβλημα, αλλά υπάρχει λύση. Πρέπει να πάμε να το δούμε όμως. Πάμε να το δούμε. Πάμε να το δούμε. Γιώργο μου, δείξε μου ποιο είναι το πρόβλημα. Εδώ, ας πάρουμε, κοιτάξουμε την τριανταφυλλιά εδώ κάτω. Θα δεις ότι υπάρχουν πολλά χορτάρια τα οποία φυτρώνουν από μόνα τους, εν πάση περιπτώσει, και θα ήθελα να τα Είναι καταπολεμήσω. τεράστιο πρόβλημα. Και δεν είναι μόνο εδώ, είναι παντού στον κήπο. Το φοβερό με τους χώρους που δεν υπάρχει χλωοτάπητας για να το κλείσουμε και να μην τα αφήσει να βγαίνουν, είναι ότι θα πρέπει ή να ρίξεις κάποια χημικά ζυζανιοκτώνα τα οποία είναι και επικίνδυνα και λόγω του μικρού παιδιού καλό είναι να ρίξεις, ή θα πρέπει όλο αυτό εδώ το χώρο να το σκεπάσεις με γεωύφασμα, αλλά επειδή δεν έχεις βάλει γεωύφασμα, όλα τα χορτάρια αυτά θα βγαίνουν. Βέβαια το πανί εδαφοκάλυψης μπορεί να το πάρεις, να το προμηθευτείς από μαγαζιά γεωπονικά ή και από που πουλάνε χρώματα, μαγαζιά τέτοια, να το στρώσεις κάτω και να δημιουργήσεις, όπως βλέπουμε εδώ πέρα, ένα χώρο καθαρότητας. Δηλαδή βέβαια εδώ βλέπεις ότι η αγριάδα βγαίνει. Τη βλέπεις εδώ πέρα ότι προχωράει και θα μπει μες στο χαλίκι. Ναι. Παράλληλα, για να το αποφύγεις αυτό, καλό είναι από κάτω να έχεις το γεωύφασμα. Μπορώ να ρίξω τώρα από πάνω γεωύφασμα από τις πέτρες? Θα έλεγα, αφού βάλεις το γεωύφασμα μπορεί να το κάνεις, αλλά από πάνω, επειδή θα φαίνεται το γεωύφασμα, καλό είναι να το καλύψεις. Θα καλύψουμε από πάνω. Γιώργο μου, ευχαριστούμε πολύ. Ευχαριστώ καλά. Γεια μας. Γεια σας. Να είσαι καλά, ευχαριστούμε κύριε Γιάννη, ήταν σούπερ όλα. Εσένα τελευταίο είπαμε. Να είστε καλά. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Ευχαριστώ και για τη μαγειρική. Να είστε καλά. Βάσο μου, ευχαριστώ. Να σου ζήσει ο Γιαννάκος Κούκλος. Άντε και στο δεύτερο. Γιώργο μου, σε ευχαριστώ πάρα πολύ. Πιστεύω να σου λείψαμε κάποιες απορίες. Ναι, βεβαίως. Και θα τα ξαναπούμε. Να είστε καλά. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Γεια σας, παιδιά, γεια σας. Γεια σας, γεια σας. Εντάξει. Δεν είναι και πολλά τεράστια προβλήματά του. Τώρα, αλλά δεν καταλαβαίνω γιατί δεν την ήθελε, ας πούμε, την αγριάδα. Εντάξει, δεν είναι και το. Ήθελε να είναι όλο το χειμώνα κατά πράσινο τον γκαζόν. Αν έχει αγριάδα, η αγριάδα ξεραίνεται, κυτρινίζει και είναι. Ναι, αλλά το καλοκαίρι ξαναβγαίνει και δεν παθαίνει και τίποτα. Χαρά και τίποτα. Γι' αυτό σε πολλά ξενοδοχεία. Για να τελειώνουμε κατά κάποιο τρόπο με την ντομάτα, να σου έχω ένα βιβλίο να σου διαβάσω κάτι. Και ντοματά. Ντοματάκι γλυκό. Όχι σαλάτα. Όχι, γλυκό. Γλυκό. Σαλάτα ξέρω. Και πού το κάνω το ντοματάκι? Σαλάτα θα το πολύ λίγη ρίγανη, κανατηρία από πάνω. Το ντοματάκι γλυκό. Το ντοματάκι γίνεται γλυκό. Ντοματάκι γλυκό. Λοιπόν, πρώτον, φτιάχνουν σε όλη την Ελλάδα. Από Εύρο μέχρι κάτω, έτσι, Κρήτη, Δωδεκάνησα παντού. Αλλά θεωρείται το παραδοσιακό γλυκό στην Ίσυρο. Η Ίσυρος νομίζω για τα ηφαίστεια. Νησί. Ναι. Λοιπόν, το φτιάχνουν είτε με αυτό που το είπαμε ιταλικά. Πομοντόρι, είτε και με το στρογγυλό. Το ισπανικούλι. Λοιπόν, έχω τη συνταγή. Προϋπόθεση βέβαια όταν φτιάχνεις φρούτα ή λαχανικά και να τα κάνεις γλυκά, πρέπει να έχει ασβεστό νερό για να σφίξουν. Το ασβεστό νερό είναι πάρα πολύ εύκολο. Βάζεις 2 κουταλιές ασβέστη μέσα σε 2 λίτρα νερό, το ανακατεύεις, το αφήνεις κάνα 2 μέρες και μετά το σουρώνεις. Εκεί μέσα θα βάλεις και τα φρούτα σου μετά. Λοιπόν, θα στην πω κάποια στιγμή τη συνταγή, αλλά να έχεις υπόψη ότι είναι εκπληκτική συνταγή, ντοματάκι γλυκό. Της Νησύρου. Ναι, της Νησύρου. Λοιπόν, πάμε, την ντομάτα τελειώσαμε. Ναι. Τώρα, η ντομάτα πάντα και χωριάτικη να φτιάξει θα συνοδεύεται και από πιπεριά. Πιπεριά. Η γεμιστά. 3 χρώματα πιπεριάς. 4 χρώματα. Πράσινες, κίτρινες, κόκκινες, άσπρες. Και άσπρες. Μελιτζάνα. Μελιτζάνα. Και αυτές έχουν χρώματα. Άσπρη, μελιτζάνα στα νησιά. Δεν είναι, μην μιλάμε ότι είναι κάτι το καινούργιο ή κάτι το μεταλλαγμένο. Πάντα υπήρχαν. Πάντα υπήρχαν. Μακριά, στρογγυλή. Φλάσκα. Και είναι εύκολη και η καλλιέργειά του. Είναι μαζί με τις ντομάτες. Δηλαδή μπορούμε να τις καλλιεργήσουμε μαζί. Έχουν τις ίδιες ανάγκες. Όπου τη φυτεύεις, τη μελιτζάνα, τι φυτεύεις δίπλα? Βασιλικό, για να μην πικρίσει. Για να μην πικρίσει η μελιτζάνα. Τι
γίνεται ρε στη φύση. Έτσι είναι η φύση. Άμα δεν βάλεις δίπλα το βασιλικό, ανά 2 μελιτζανιές, ένα βασιλικό, ανά 3, θα πικρίσει η μελιτζάνα. Έτσι. Θέλω να δω εικόνες. Έχουμε κήπο. Πάμε να δούμε. Κήπο, λαχανόκηπο. Πάμε να δούμε. Παρόλο που δεν κάνουμε εκπομπή μαγειρικής, θα μιλήσουμε για τη μελιτζάνα και την πιπεριά. Η πιπεριά και η μελιτζάνα είναι 2 φυτά πολύ προσαρμοστικά στην Ελλάδα. Μπορούμε να τα έχουμε και στον κήπο μας και στο μπαλκόνι και είναι πάρα πολύ χρήσιμα. Ιδιαίτερα η πιπεριά με τη βιταμίνη Π, η οποία βοηθάει πάρα πολύ στο κυκλοφοριακό μας σύστημα, μπορεί να φυτευτεί σε δοχεία στο μπαλκόνι μας, στην ταράτσα μας, καθώς και σε μικρές γωνιές ηλιαζόμενες του κήπου. Τη χρησιμοποιούμε στις σαλάτες, να κάνουμε γεμιστά. Είναι μακριές, είναι γλυκές οι πιπεριές, είναι στρογγυλές, κόκκινες φλωρίνης. Παράλληλα έχουμε και τη μελιτζάνα. Φυτό πάρα πολύ προσαρμοστικό κι αυτό, πολύ ανθεκτικό, ιδιαίτερα σκληρό σε αρρώστιες, σε διάφορες μυκητολογικές προσβολές. Μπορεί να καλλιεργηθεί εύκολα στο μπαλκόνι, σε γλάστρες και στον κήπο. Χρειάζεται και αυτό μικρούς χώρους. Καρπίζει ώσπου να αρχίσουν οι πρώτοι παγετοί του χειμώνα και έχουμε αργίτικη, στρογγυλή, μακριά. Μπορούμε να κάνουμε μελιτζάνο σαλάτες, γεμιστά, παπουτσάκια. Πάρα πολύ εύκολο φυτό, πολύ προσαρμοστικό. Εγώ να σου πω πράγματα, αλλά επειδή ανέφερες προηγουμένως τις σαλάτες. Και τα γεμιστά. Γεμιστά, δεν μου αρέσει με κιμά όμως. Εμένα μου αρέσει με κουκουνάρι και σταφίδες μας. Ναι, γενικά, εντάξει, κουκουνάρι και σταφίδες το καταλαβαίνω, αλλά βάζουμε και κιμά, δεν μου αρέσει καθόλου. Λοιπόν, έχεις ακούσει σπίτι που δεν έχει Γιάννη, προκοπή δεν κάνει. Κτήμα που δεν έχει Γιάννη, στο Μοσχοχώρι, προκοπή δεν κάνει. Και ταβέρνα που δεν έχει Γιάννη, σαλάτα με σταμναγκάθι δεν φτιάχνει. Σταμναγκάθι, το ξέρω, σταμναγκάθι. Νομίζω. Ξέρεις πόσο ακριβό είναι εδώ άμα το αγοράσεις μέσα στην πρωτεύουσα. Στην Κρήτη το ανεβαίνουν και το μαζεύουν στα βουνά. Δεν νομίζω ότι είναι εύκολη δουλειά. Εύκολη δουλειά. Υπάρχει, βεβαίως και υπάρχει. Πέρυσι δεν είχες φυτέψει. Περίμενε. Ναι, είχα φυτέψει, δεν βγήκε. Εντάξει, τι έγινε. Σαν νομίζω ότι όλα αυτά που μαγειρεύω τρώγονται. Μόνο σε κάτι ξένες εκπομπές βλέπεις την άλλη μαγειρεύει και λέει wonderful, ας πούμε, και στην πραγματικότητα με το έχει φάει μισή κουταλιά και φεύγει. Ούτε η ίδια δεν μπορεί να το φάει, αλλά σου λέει σαν να φτιάξει. Και το σταμναγκάθι που το έκανες, πού το έφαγες? Φτιάχνουν παντού. Σε πάω σε μια ταβέρνα τώρα στην Κεσαριανή, εκεί έμενα κάποτε. Σε πάω σε μια ταβέρνα να δεις πώς φτιάχνουμε σαλάδα και με σταμναγκάθι. Γιάννη τον λένε. Πάμε να δούμε. Θα ξεκινήσουμε να φτιάξουμε μια σαλάτα, μια πράσινη σαλάτα, η οποία περιέχεται στην κρητική διατροφή και έχει να κάνει κυρίως και με την εποχικότητα, όπως αυτή διακρίνει την κρητική διατροφή. Η σαλάτα αυτή περιλαμβάνει κυρίως χόρτα εποχής και χόρτα τα οποία τα βρίσκουμε σε κάθε εποχή, θα έλεγα. Θα χρησιμοποιήσουμε μαρούλι, θα χρησιμοποιήσουμε ραδίκια, θα χρησιμοποιήσουμε ρόκα, σταμναγκάθι, κρεμμυδάκι φρέσκο, κεφαλογραβιέρα, ρόλι που έχουμε καθαρίσει τα σπόρια ένα-ένα και σουσάμι καβουρδισμένο. Ξεκινούμε λοιπόν κόβοντας με τα χέρια και λέω με τα χέρια προκειμένου να μην προκαλείται οξύδωση στα λαχανικά μας με τη χρήση μαχαιριών. Κόβουμε το μαρουλάκι μας, κατόπιν παίρνουμε τα ραδίκια που τα έχουμε πλύνει και όταν λέμε πλύνει και καθαρίσει εννοούμε ότι όλα τα πλατήφυλλα θα πρέπει να καθαρίζονται, να ευαρτίζονται σε νερό. Είναι χορταρικά και λαχανικά που βρίσκουμε καθημερινά στο μανάβι της γειτονιάς και μερικά τα οποία έρχονται εννοείται από την Κρήτη, διότι διαφορετικά δεν βρίσκονται και εύκολα. Θα πάρουμε ρόκα που τη βρίσκουμε όλες τις εποχές και που τη χρησιμοποιούμε γιατί μπορούμε να δώσουμε μια πιπεράτη γεύση επιπλέον στη σαλάτα μας.
Στη σαλάτα μας θα προσθέσουμε λίγο κρεμμυδάκι ψιλοκομμένο, φρέσκο κρεμμυδάκι ψιλοκομμένο. Επίσης μερικές φλίδες γραβιέρας. Και τώρα θα προσθέσουμε τη σάλτσα μας, η οποία και η σάλτσα συνάδει έτσι στο γενικότερο πνεύμα και αποτελείται από εξαιρετικό κρητικό παρθένο ελαιόλαδο, από κρητικό μέλι και παλαιωμένο ξύδι. Την οποία σάλτσα θα την σκορπίσουμε στη σαλάτα μας. Και πλέον πάνω στη σαλάτα θα προσθέσουμε καθαρισμένο προσεκτικά σταμναλιάτι, το ρόδι, και θα προσθέσουμε και λίγο σουσαμάκι και αυτή είναι η σαλατούλα μας, μια κρητική σαλάτα. Μαλαντή, η εκπομπή λέγεται «Μην πατάτε το πράσινο». Είσαι ο Χρήστος ο Μαλαντής, είμαι ο Γιάννης ο Καλαμίτσης. Εγώ ρωτώ, εσύ απαντάς διότι είσαι ειδήμων, σπουδασμένος επί του θέματος. Ο κόσμος ό,τι ερωτήσεις έχει μπορεί να τις υποβάλει, θα δει από κάτω σε ποια διεύθυνση μπορεί να στέλνει τις ερωτήσεις. Εξακολουθεί να στέκει η προσφορά να σας φτιάξουμε τον κήπο, την ταράτσα, την βεράτα, ανάλογα τι έχετε, αλλά κατόπιν κληρώσεως. Δεν μπορεί να ικανοποιήσουμε τους πάντες. Αλλά κάνει μονίμως ένα λάθος. Ξέρεις ότι όταν είμαστε στη τηλεόραση δεν πρέπει να γυαλίζεις. Ρε παιδάκι μου, αντί σαπούνι λαμπολίνι βάζεις. Πώς γίνεται και γυαλίζεις συνέχεια? Δεν ξέρω. Σου έχω μια εκπληξούλα. Τι? Φοβάμαι τις εκπλήξεις σου. Όχι, θα ενθουσιαστείς. Rachel. Rachel. Rachel, can you bring this... Είναι Αγγλίδα. Ναι. Από πού είστε Αγγλίδα? Λοιπόν, κοίτα να δεις τι έχω εδώ πέρα. Σακουλάκια, πραγματάκια. Κοίτα να δεις, κοίτα να δεις τι σου έχω φέρει. Κοίτα να δεις τι έχω φέρει. Κοίτα να δεις τι έχω φέρει. Κοίτα να δεις τι έχω φέρει. Και κοίτα να δεις τι έχω φέρει. Πρόσεξε τώρα. Πιπερίτσες, καυτερές. Άμα, μη με βάλεις να τις φάω. Να σε βάλεις φάση. Σε φοβάμαι λίγο. Και να τι κάνουμε. Μην κάτσω να ασχοληθώ τώρα. Καλά, ήμουν καλή μοντίστρα πάντα, ας πούμε, αλλά μην κάτσω να ασχοληθώ. Έτσι, να περάσω τώρα βελόνα, δεν βλέπω κιόλας. Λοιπόν, περνάμε σε μια έτσι χοντρή βελόνα. Παίρνουμε πιπεριές, ρε παιδάκι. Βρίσκουμε, κάπου θα βρούμε. Αυτούς που έχουμε φυτέψει στη γλάστρα. Ωραία. Περνάμε την γλωστή από τη βελόνα. Τώρα δεν μπορώ να το κάνω γιατί δεν βλέπω τίποτα. Να στο βάλω, να στο περάσω εγώ. Έλα ρε, σοβαρά. Ναι. Θα μπορέσεις. Αμέ. Και. Το πέρασες τι και. Το πέρασα. Έτοιμος. Λοιπόν, πρόσεχε τώρα. Κάνουμε και έναν κόμπο, Δεν το πέρασες εσύ. Τι θα κάνουμε, πάση περιπτώσει. Παίρνουμε το κοτσάνι. Ναι. Να το τρυπάμε με τη βελόνα. Πρόσεχε σε ένα σημείο, ναι. Ή ας πούμε μία-μία τις πιπερίτσες, έτσι. Ναι. Τρυπάμε με τη βελόνα. Ωραία. Το κρεμάμε. Ναι. Έτσι, μία-μία. Σε ένα χώρο έτσι, που να μην... Να μην έχει πάρα πολύ υγρασία. Να μην έχει υγρασία. Αυτές θα ξεραθούν. Ωραία. Και στη συνέχεια από τις αποξηραμένες, τις οποίες θα τις ανοίξουμε, θα πάρουμε το σπόρο που είναι μέσα και θα φυτέψουμε στη γλαστρούλα μας. Ακριβώς. Και θα βγει. Έχω επίσης πιπεριές πράσινες, οι οποίες είναι γλυκές. Ευτυχώς. Πρόσεξε να δεις. Πιπεριές πράσινες γλυκές. Έχω και κάτι που δεν θα το έχεις δει ποτέ, διότι αυτά τα πράγματα δεν σε έχουν απασχολήσει έως και σήμερα. Πιπεριές καυτερές. Κοίτα να δεις. Στρογγυλές. Είναι καυτερές. Ναι. Εσένα σ' άρεσαν τα καυτερά. Όχι τόσο. Κοίτα να δεις. Άμα δεν βάλεις το σπόρο και βάλεις μόνο το απ' έξω, δεν είναι τόσο καυτερές. Ο σπόρος έχει το κάτω. Το κολοκύθι μ' αρέσει. Και αυτές είναι καυτερές. Ναι. And these are. Και το κολοκύθι είναι ωραίο. Επειδή έχουμε μας μεταδίδουν και στο εξωτερικό. Κολοκύθι, το οποίο είναι ειδικό κολοκύθι, είναι καλοπιστικό απλωτό. Έχω. Να σου δώσω να μυρίσεις κάτι. Ναι. Περίμενε, εδώ το έχω. Τι? Θα πάθεις. Που λέγαμε άλλες σε προηγούμενες εκπομπές. Ναι.
Βασιλικός. Πλατήφυλλος βασιλικός. Πάρα πολύ. Έχω και σπόρο από πλατήφυλλο βασιλικό. Άμα είναι μικρή γλάστρα, σποριάζει γρήγορα ο βασιλικός. Οπότε παίρνει σπόρο, τον κρεμάς. Αυτός λοιπόν ο σπόρος είναι 60 ετών. Και από πού σου ήρθαν όλα αυτά? Τώρα υπάρχει ένα μέρος, Ναι. Που και έχουμε τα μια φίλη τη συγκεντρώνουν. Χριστίνα, που κάθε χρόνο μαζεύονται 2 φορές το χρόνο και ανταλλάσσουν παραδοσιακούς σπόρους. Και έρχονται και από την Ευρώπη κάποιοι και λέει ένας, ας πούμε. Τράπεζα. Αυτή που έχω ακούσει. Όχι τράπεζα. σπέρματος. Σπόρο. Ναι. Μην τα μπερδεύεις. Όχι, για παιδί μην πάτε εκεί, για φυτά. Για φυτά. Λοιπόν, ήρθε και ένας Αυστριακός και είχε μία τόση ντοματιά και έβγαζε κιλά ντομάτες. Παραδοσιακή, όχι μεταλλαγμένη. Ναι, αλλά όλα αυτά χρειάζονται να μπουν σε καλό χώμα. Όλα αυτά. Πρέπει το χώμα να είναι πλούσιο. Μόνο να έχει χώμα. θρεπτικά στοιχεία. Ποια είναι τα θρεπτικά στοιχεία του χώματος? Άζωτο, φόσφορο, κάλιο, να έχει οργανική ουσία. Η οργανική ουσία τη δίνει η κοπριά. Κοιτάξτε, για τις κοπριές λίγο πολύ όλοι ξέρουν. Ναι. Εξάλλου περνάνε και συνέχεια από όξω διάφοροι έτσι. Και παντού στα φυτόρια βρίσκεις. Ομπαμικοί τύποι, οι οποίοι φωνάζουν κοπριά, καλή και τέτοια. Έχω μια πληροφορία ότι από όλα τα χιλιάδες ελατάκια που φυτέψανε στην Πάρνηθα, έτοιμα, περίπου το 100% έχει ξεραθεί. Μαύρη δυστυχία. Πάρνηθα. Αυτό είναι λάθος που το έχει κάνει το Υπουργείο Χωροταξίας Περιβάλλοντος. Ο Δήμαρχος Αθηναίων φωνάζει συνέχεια και λέει: δεν μου δίνετε τα πάρκα, τα έχει το Υπουργείο. Και να τα πάει τα πάρκα, πρέπει κάτι να κάνει καλύτερα από αυτό που υπάρχει. Λοιπόν, έτσι μόνο και μόνο για να το δούμε. Υπάρχει άγνοια. Υπάρχει άγνοια. Πήγαν και φυτέψαν έλατα, ενώ ξέρουμε ότι το έλατο αναπτύσσεται σε σκιά, πήγαν και φυτέψανε στα καμένα απευθείας στα έλατα. Δεν είχαμε κάνει εκπομπή ακόμα για να το μάθουν οι άνθρωποι. Πρώτα φτιάχνεις αυτό που θα σκιάσει, δηλαδή αφήνεις τα πεύκα να βλαστήσουν βάσει της φυσικής μεθόδου, δηλαδή όλα είχαν σποριάσει και σιγά σιγά με τα νερά αυτού του χειμώνα θα αρχίσουν να βλασταίνουν. Και μετά φυτεύεις τα έλατα. Λοιπόν, ο Δήμαρχος στην Αθήνα και πιστεύω κι αλλού ζητάει, ας πούμε, και λέει τα πάρκα τόσο, τα με τα πάρκα. Το θέμα είναι τι θα κάνει με τα πάρκα με Σιλίκα, Κλεμό. Γι' αυτό και λέω, ας πούμε, να τον πάμε ένα ταξιδάκι μέχρι το Château de Sonson, à la France, όπου εκεί πέρα, κοίταξε να δεις, ας πούμε. Στην πραγματικότητα ένα χωράφι ήταν και καλλιεργούσαν, αλλά το φτιάξανε 12.000 τετραγωνικά μέτρα, δηλαδή 12 στρέμματα. Θα δεις τώρα τι έχουν φτιάξει. Και μετά πάρε και να φτιάξει και ένα DVD, τι είναι αυτό το πράγμα, πώς το λέμε, και στείλ το και στο Κακλαμάνι να δει τι περιμένουμε από αυτόν. Ναι. Τι? Υπάρχει αυτό, θα το δούμε τώρα. Κακλαμάνις υπάρχει. Ναι, ναι, και αυτό υπάρχει, θα το δεις τώρα. Ο ρομαντισμός σε όλο του το μεγαλείο κατάφερε και αποτυπώθηκε στον πύργο του Σενονσό. Κομψή πυργίσκη, αψίδες, δρόμοι με τεράστια πλατάνια και όλα αυτά να καθρεφτίζονται στα νερά του ποταμού Σέρ. Το θαύμα όμως είναι οι περίφημοι κήποι που το περιβάλλουν, οι κήποι του Σενονσό. 2 γυναίκες ευθύνονται για αυτό το θαύμα, η Diane de Poitiers και η Εκατερίνη των Μεδίκων. Γύρω στο 1547, οι κήποι του Σενονσό δεν ήταν τίποτα άλλο από ένας απλός λαχανόκηπος. Η Diane όμως είχε άλλα σχέδια. Έτσι, μία έκταση 12.000 τετραγωνικών έγινε μετά από πολύ κόπο καταπράσινη. Οποροφόρα δέντρα, υπέροχοι θάμνοι, μουσμουλιές αλλά και τριανταφυλλιές και λεβάντες. Οι ποικιλίες δέντρων και καλοπιστικών φυτών ανανεώνονται την άνοιξη και το καλοκαίρι. Κάθε χρόνο για αυτή τη δουλειά απαιτούνται ούτε 1, ούτε 2, αλλά 130.000 φυτά. Εντυπωσιακή εικόνα δίνουν τα κουρεμένα πυξάρια σε σχήματα στρογγυλά και ρομβοειδή. Εάν θέλετε να επισκεφτείτε τους κήπους του πύργου στο Σενονσό, η καλύτερη περίοδος είναι η άνοιξη και το καλοκαίρι. Χριστάρα, επειδή φτάνουμε στο τέλος της εκπομπής, να σου πω μόνο μια κουβέντα. Εσύ το ξέρεις πιθανότατα, αλλά να το ακούσει ο κόσμος. Πες ότι έχεις έναν κήπο. Όπως σαν αυτό που μας στέλνουν εμάς στα γράμματα και λέει: θα φτιάξουμε τον κήπο, καλλιεργήστε μου τον κήπο. Άλλος έχει ένα στρέμμα στον οροπό. Δεν προλαβαίνεις. Ακριβώς. Ξέρεις τι κάνουν σε κάποιες πόλεις έξω, ειδικά ας πούμε στον Μπρίστολ στην Αγγλία. Λέει: έχω τον κήπο. Ναι. Έλα, βοήθα, έχεις χρόνο περισσότερο εσύ να σκάψουμε, να φτιάξουμε, να φτιάξουμε. Εγώ δεν έχω χρόνο, παιδιά, διαθέτω όμως τον κήπο και μετά θα μοιραστούμε τα προϊόντα. Ξέρεις, παλιά στην κατοχή. Όπως αυτό με τα αυτοκίνητα. Ένας είχε ένα φούρνο, ένας είχε κάτι ξύλα, ο άλλος είχε κάτι αλεύρι, μαζεύονταν μαζί, πετάγαν τσαβλές, το φτιάχναν.
Λοιπόν, αυτό είναι μια καλή λύση. Δεν προλαβαίνεις. Πες στο γείτονα, θες να βοηθήσεις. Και ό,τι βγάλουμε θα το μοιραστούμε επί ίσης ώρες. Μην αρχίσει, εγώ έβαλα το χώμα, εσύ έβαλες την εργασία. Λοιπόν, είμαστε η εκπομπή Μην Πατάτε το Πράσινο, είσαι ο Χρήστος ο Μαλάντης, είμαι ο Γιάννης ο Καλαμίτσης. Φτιάχνουμε εκεί που φτιάχνουμε μπαλκόνια, φτιάχνουμε βεράντες. Στείλτε τις επιθυμίες σας στη διεύθυνση που θα δείτε τώρα να βγαίνει στην οθόνη σας. Και επίσης, αν έχετε απορίες, ό,τι μπορούμε, σε άλλους απαντάμε με email, σε άλλους απαντάμε με γράμματα, σε άλλους απαντάμε προφορικά από την εκπομπή. Άντε. Πάμε. Καλό υπόλοιπο Σαββάτο. Καλό υπόλοιπο και σε εσένα. Να είσαι καλά, ευχαριστώ. τόπο που σε πρώτο είδα, θέλω να φυτέψω μουσμουλιά. Γιάννη μου, τι κάνεις εδώ? Μαζομέ. Γιατί πράγμα φυτεύω εντός ολίγου φυτεύω. Με το πατώχι και το φτιάρι. Δεν είχα άλλο, φίλε, τι θέλει να κάνει. Αυτό να κάνεις σε μια οικοδομή, ρε Γιάννη, για να φυτέψεις τώρα αυτά τα κλεφτά και θα βάλεις εδώ μέσα, Γιάννη, με αυτό το φτιάρι. Αυτά τα πράγματα που έχω εκεί πέρα. Ωραία, τα έχεις αυτά εδώ μια χαρά φυτεμένα, ωραία. Ναι, αλλά θέλω να τα χωρίσω. Θα τα χωρίσουμε αυτό το εργαλείο. Το εργαλείο ήταν για το χώμα, αδερφέ. Γιάννη, σου έχω φέρει εδώ πέρα τσουγκρανάκι, μικρό τσαπάκι, μικρό φτιαράκι. Ποιος είσαι? Ο Χρήστος Μαρλάτης, που ήρθε να βοηθήσει το Γιάννη τον Καλαμίτση να φυτέψει αρωματικά, ναι, και διάφορα άλλα φυτά.
Ωραία τα αρωματικά αυτά. Ωραία όμως. Αχ, κάτσε περίμενε μισό λεπτό. Είναι η εκπομπή Μην πατάτε το πράσινο. Ναι. Είσαι ο Χρήστος ο Μαρλαντής, η Δήμον Γεωπόνος. Και είμαι ο Γιάννης ο Καλαμίτσης. Και με αυτό που κάνουμε κάθε τόσο, ας πούμε, είναι σαν να είμαι τελώς βλάκας, ας πούμε. Τώρα πήγαινα με το φτιάρι να γεμίσω το γλαστράκι. Θα μάθεις όμως. Ευτυχώς όμως, εσύ με διόρθωσες. Ναι. Είδες και τα εργαλεία. Λοιπόν, σήμερα να ασχοληθούμε, να πούμε, ότι μπορούμε να απαντήσουμε σε οποιοδήποτε ερώτημα. Βασικά, εσύ πρέπει να απαντάς στα δικά μου, αλλά θα σου μεταφέρω κι άλλο ένα ερώτημα. Όλοι σε σένα απευθύνονται και τα απαντάω εγώ. Ναι. Και έχω κανένα 2 ερωτήματα πολύ δύσκολα όμως. Δηλαδή, δεν ξέρω, θα τα δούμε μετά. Να πούμε ότι είμαστε στη διάθεση του οποιοδήποτε να ρωτήσει ό,τι θέλει. Έχει μια κάρτα, θα βγει η κάρτα τώρα με το email στο οποίο πρέπει να στέλνουν τα ερωτήματά του. Ότι μπορούμε να του φτιάξουμε τους κήπους, τις βεράντες, τα μπαλκόνια, τις ζαρντινιέρες, τις ταράτσες. Έχω και ερώτημα για ταράτσα. Και σήμερα είπαμε να ασχοληθούμε εν εκτάσει με αυτά τα οποία μου αρέσουν πάρα πολύ τα αρωματικά. Εγώ τα λέω μυριστικά. Γιατί τα λες αρωματικά? Είναι αρωματικά και θεραπευτικά. Βότανα, φύτα. Ναι. Έτσι λέγονται. Εσύ μυριστικά. Θες να ξεκινήσουμε να σου κάνω μια σειρά από ερωτήσεις? Ναι. Έχεις το θάρρος να πάρεις μέρος σε αυτήν εδώ την εκπομπή? Ναι. Αλήθεια. Από αυτό το φυτό. Φασκόμηλο. Έχετε πιει? Νομίζω ότι έχουμε πιει. Πολλοί κόσμος. Είναι το φασκόμηλο. Κόβουμε τα φυλά. Φτιάχνουμε πάρα πολύ ωραία φεψίματα. Ναι. Τα οποία καταπραίνουνε. Μάλιστα. Το φασκόμηλο. Η απάντηση την οποία δώσατε είναι αλήθεια. Από αυτό εδώ έχετε πιει? Όχι, αλλά έχουμε φάει. Γιατί το έχετε φάει? Γιατί είναι θυμάρι, το οποίο το τρίβει. Συγγνώμη, δεν έχεις βάλει θυμάρι μέσα σε... Σε αφέψιμα? Σε αφέψιμα. Όχι. Έλα, χάνεις. Ναι. Όχι, δεν έχω. Από αυτό το λένε και οι μέλισσες. Ναι. Θυμαρίσιο μέλι. Έχεις φάει από αυτό? Έχω φάει από αυτό. Πώς το έχεις φάει? Σε κατσικάκι με πατάτες. Η απάντηση την οποία δώσατε είναι... Αλήθεια. Από αυτό εδώ... Δεντρολίβανο, βέβαια. Πάρα πολύ ωραίο. Πρώτη φορά που το άκουσα ήταν στον Άμλετ που λέει ότι το δεντρολίβανο αυξάνει τη μνήμη. Το χρησιμοποιούσαν παλιά σαν αφέψιμα γιατί λέει καθάριζε τη μνήμη. Κάνει καλό και στα ψάρια. Άμα το βάλεις, ναι. Όχι, δηλαδή τα μαγειρεύεις σαβόρι που λέγανε και το δεντρολίβανο τα διατηρεί, τα συντηρεί. Το σαβόρι ήταν μια μέθοδος, ας πούμε, μαγειρέματος ψαριού, ώστε να κρατήσει την εποχή που δεν υπήρχαν ψυγεία. Η απάντησή σας ήταν αλήθεια. Αυτό εδώ τι είναι? Λεβαντίνη. Αρωματικό παράπονο. Ναι. Εγώ την κάνω αφέψιμα, τη βάζω σε ζεστό νερό αφού έχει βράσει το νερό και μου δημιουργεί μια ηρεμία στο στομάχι όταν έχω φάει κάτι το οποίο μάλλον δεν ήταν καλό. Άρα πρέπει να παίρνεις συχνά εσύ. Ναι. Η απάντησή σου μάλλον πρέπει να ήταν. Να σου πω, δεν απλώνεις το δικό σου για να πιάσει ένα από εκεί πέρα. Να πιάσουμε τις λεβάντες. Καλά, εντάξει, τη λεβάντα. Και αυτή και την πράσινη, καθώς και την γκρίζα. Αγαπημένο φυτό. Λεβάντα, είπαμε, είναι για τα ρούχα. Ναι. Σκοτώνει το σκόρο. Σωστό. Ναι. Τον διώχνει. Παλιά θυμάμαι σε μετανία, λέει, που είχαν κάτι μπατήριδες, ο Φωτόπουλος με τον Ηλιόπουλο, και είχαν πάρει την κονσόλα τη μαρμάρινη από ένα σπίτι στο οποίο νοικιάζανε και δεν είχαν πληρώσει τον νίκη, την είχαν τρίψει και είχαν βάλει τη μαρμαρόσκονη. Και είχαν βγει στον δρόμο και λέγανε φάρμακο για το σκόρο. Περιέχει μέλι, πιπέρι και μαρμαρόσκονη. Πάει ο σκόρος να φάει το μέλι, μυρίζει το πιπέρι, φταρνίζεται, χτυπάει στη μαρμαρόσκονη και πεθαίνει. Και είχε έναν τύπο που λέει και πεθαίνει αμέσως, λέει, όχι στο νοσοκομείο. Λοιπόν, λεβάντα πάρα πολύ καλό. Πάρα πολύ και καλό. το έχουμε χρησιμοποιήσει και εμείς. Βάλτε το στη θέση του. Ναι, ευχαριστώ. Αυτό. Και αυτό. Λεβάντα, πράσινη. Ίδιο. Γκρίζο φύλλο, πράσινο φύλλο. Λεβάντα. Γιατί το ένα έτσι και τα άλλα αλλιώς? Γιατί είναι διαφορετικές ποικιλίες. Μπράβο, εξήγησέ το. Είναι διαφορετικές ποικιλίες. Η μία σε γκρίζο φύλλωμα, η άλλη σε πράσινο, πριονοτή. Πάρα πολύ ωραία. Αλλάζει η εμφάνιση. Χρώμα. Ναι, αλλά το χρώμα του λουλουδιού είναι το ίδιο. Και οι θεραπευτικές του και οι αρωματικές του ουσίες είναι ακριβώς οι ίδιες. Η απάντησή σας ήταν αλήθεια. Και τώρα πάμε στα φοβερά φυτά. Μέντα. Ωραία. Και δυόσμος. Αχ, τι φτιάχνουμε με αυτά? Μοχίτο. Κυφτέδες. Μοχίτο. Τώρα που κάνουμε κοπή για το μοχίτο μιλάει. Είναι που βγαίνουμε το βράδυ γι' αυτό. Λοιπόν, να δεις.
Αυτά που εγώ τα λέω αρωματικά. Όχι, εγώ τα λέω μεριστικά. Με έχει μπερδέψει τελικά. Αρωματικά και θεραπευτικά θα έλεγα. Τα οποία εγώ απλώς τα αγαπάω πάρα πολύ. Ναι. Υπάρχουν άνθρωποι που τα υπεραγαπούν, ναι. Τα έχουν κάνει επιστήμη. Και τρόπο ζωής. Τρόπο ζωής, ναι, σίγουρα. Λοιπόν, να πάμε να δούμε τον κύριο Καβαλιεράτο, τον κύριο Τάκη, ναι. Να δεις τι έχει κάνει αυτός και θα δεις εκεί πέρα ότι έχει τη δυνατότητα ο κάθε ένας σε ένα πάρα πολύ μικρό χώρο, στο μπαλκόνι, στη βεράντα, στην ταράτσα, στο σπίτι, ναι. Στο πίσω παράθυρο, να βάλει μυριστικά και να τα καλλιεργήσει. Πάμε να δούμε τον κύριο Τάκη. Εδώ έχουμε μια ποικιλία από βότανα, όπως βλέπετε σε αυτό το καλάθι, ακριβώς για να δείξουμε τι μπορεί να κάνει ο καθένας, γιατί όλοι δεν έχουμε τη δυνατότητα να έχουμε κήπους, να έχουμε γενικά χώρους που μπορούμε να δημιουργήσουμε ένα μικρό ή μεγαλύτερο κήπο. Εδώ έχουμε το δίκταμο. Το δίκταμο, και ποιος δεν το ξέρει, είναι το περίφημο κριτικό ο Έροντας.